Σας έχει τύχει ποτέ να σας χρεώσει κάποιος πάροχος υπηρεσιών διαδικτύου τέλη ενοικίασης για ένα μόντεμ, ακόμη και αφού το αγοράσατε? Τέλος, έρχεται να δώσει σε αυτό ένας νέος νόμος των ΗΠΑ. Ο νόμος περί προστασίας τηλεοπτικών θεατών, που τέθηκε σε ισχύ στις 20 Δεκεμβρίου, απαγορεύει στους παρόχους υπηρεσιών διαδικτύου και στους παρόχους τηλεοπτικών υπηρεσιών να χρεώνουν τέλη ενοικίασης για εξοπλισμό που ανήκει στους πελάτες τους. Ο νόμος εγκρίθηκε τον Δεκέμβριο του 2019 και είχε προγραμματιστεί αρχικά να τεθεί σε ισχύ στις 20 Ιουνίου του 2020. Ωστόσο, το Κογκρέσο εξουσιοδότησε την Ομοσπονδιακή Επιτροπή Επικοινωνιών να καθυστερήσει την εφαρμογή του, δεδομένου ότι η πανδημία του COVID-19 κατέστησε την επίτευξη του στόχου εντός του αρχικού χρονοδιαγράμματος ανέφικτη. Πολλές εταιρείες έχουν ήδη τροποποιήσει τις πολιτικές τους, αλλά αυτός ο νόμος θα υποχρεώσει και άλλους παρόχους να αλλάξουν τη συμπεριφορά τους. Εκτός από την απαγόρευση των τελών ενοικίασης, ο νόμος υποχρεώνει επίσης τους παρόχους τηλεοπτικών υπηρεσιών να υιοθετούν μεγαλύτερη διαφάνεια σχετικά με τον τρόπο που χρεώνουν τους πελάτες, ώστε να μην υπάρχουν πλέον κρυφές χρεώσεις ή ύπουλες αυξήσεις τιμών. Επιπλέον, ο νόμος απαγορεύει τις κυρώσεις για πελάτες που ακυρώνουν την τηλεοπτική τους υπηρεσία εντός 24 ωρών και υποχρεώνει τους παρόχους τηλεοπτικών υπηρεσιών να δώσουν στους πελάτες μια λεπτομερή ανάλυση όλων των μηνιαίων χρεώσεων προτού συνάψουν τη σύμβαση. Φυσικά, οι εταιρείες εξακολουθούν να αυξάνουν τις τιμές όποτε θέλουν, ακόμη και για πελάτες που έχουν συνάψει συμβόλαιο εδώ και χρόνια. Αν και οι απαιτήσεις περί διαφάνειας δεν επεκτείνονται στους παρόχους υπηρεσιών διαδικτύου αυτή τη στιγμή, οι υποστηρικτές των καταναλωτών πιέζουν ήδη το Κογκρέσο να επεκτείνει την επιρροή του νόμου.